Ο Πολ Πότ, γεννημένος ως Σαλόθ Σάρ, υπήρξε ο ηγέτης των Ερυθρών Χμέρ και ένας από τους πιο αιμοσταγείς δικτάτορες του 20ου αιώνα. Το όραμά του ήταν απλό και τρομακτικό: να μετατρέψει την Καμπότζη σε μια αγροτική ουτοπία μέσα από μαζική εξόντωση και ανελαίητη καταπίεση. Γεννήθηκε το 1925 σε εύπορη οικογένεια, με πατέρα που διέθετε μεγάλες εκτάσεις γη και κοπάδια. Η ευημερία αυτή του επέτρεψε την πρόσβαση σε κορυφαία σχολεία, τόσο βουδιστικά όσο και καθολικά, με έντονη γαλλική απικιακή επιρροή. Παρά την προνομιακή του θέση, η μέτρια ακαδημαϊκή επίδοσή του γέννησε βαθιά δυσαρέσκεια προς το απικιακό σύστημα, καλλιεργώντας μέσα του έναν έντονο εθνικισμό και μια απέχθεια για κάθε μορφή δυτικής επιρροής. Το 1949 η υποτροφία για σπουδές στο Παρίσι έφερε τον Πολ Πότ σε επαφή με μαρξιστικές και αντιαπικιακές ιδέες. Ωστόσο, η κατανόησή του για τον μαρξισμό ήταν επιφανειακή. Τον γοήτευε περισσότερο η ιδέα της ριζικής, άμεσης επανάστασης παρά η βαθύτερη θεωρητική ανάλυση. Απέρριψε την αστική τάξη και εξιδανίκευσε την αγροτική ζωή, πιστεύοντας πως ο μόνος δρόμος προς την ελευθερία ήταν ο πλήρης εξαγνισμός της χώρας από κάθε ξένη επιρροή. Επιστρέφοντας στην Καμπότζη, βρήκε τη χώρα βυθισμένη στον αντιαπικιακό αναβρασμό και την πολιτική αστάθεια. Ο Πολ Πότ προσχώρησε σε μυστικές οργανώσεις, ιδρύοντας τελικά το Κόμμα Εργατών της Καμπότζης, που μετεξελίχθηκε στους διαβόητους Ερυθρούς Χμέρ, με φόντο τον εμφύλιο πόλεμο 1968 έως 1975 και τις καταστροφικές αμερικανικές βομβαρδιστικές επιδρομές. Οι Ερυθροί Χμέρ έφτασαν να αριθμούν σχεδόν 50.000 αντάρτες έτοιμους για μια βάναυση επανάσταση. Στις 17 Απριλίου 1975 η Πνομ Πεν έπεσε στα χέρια των Ερυθρών Χμέρ. Η πόλη εκενώθηκε βίαια. Οι κάτοικοι οδηγήθηκαν σε στρατόπεδα καταναγκαστικής εργασίας και κάθε μορφή κοινωνικής ζωής. Χρήματα, θρησκεία, εκπαίδευση, ακόμα και οι οικογενειακοί δεσμοί καταργήθηκε. Ο Πολ Πότ δεν ήθελε να αλλάξει την Καμπότζη, ήθελε να την καταστρέψει και να την ξαναχτίσει από το μηδέν. Τα επόμενα 4 χρόνια ήταν μια κόλαση επί της γης. Έως και 2,2 εκατομμύρια άνθρωποι, περίπου το 25% του πληθυσμού, έχασαν τη ζωή τους από εκτελέσεις, πείνα, αρρώστιες και εξαντλητική καταναγκαστική εργασία. Στα killing fields άνθρωποι εκτελούνταν με σφυριά, ματσέτες ή ακόμα και χτυπώντας βρέφη στα δέντρα για να μην χαλάσουν πυρομαχικά. Όποιος έμοιαζε μορφωμένος, ακόμα και αν απλά φορούσε γυαλιά, δολοφονούνταν χωρίς δισταγμό. Η εισβολή του Βιετνάμ το 1978 ανέτρεψε το καθεστώς, αλλά οι Ερυθροί Χμέρ συνέχισαν αντάρτικο αγώνα. Στο πλαίσιο του ψυχρού πολέμου, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, το Ηνωμένο Βασίλειο υπό τη Θάτσερ και η Κίνα υποστήριξαν εμέσως αντικαθεστωτικές ομάδες που περιλάμβαναν πρώην Ερυθρούς Χμέρ για να περιορίσουν τη σοβιετική επιρροή στην περιοχή. Το σοκαριστικότερο όλων ήταν η συνεχιζόμενη αναγνώριση των Ερυθρών Χμέρ από τον ΟΗΕ ως νόμιμη κυβέρνηση μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 1980. Απομονωμένος και προδομένος από τους ίδιους τους συμμάχους του, ο Πολ Πότ πέθανε το 1998 υπό αδιευκρίνιστες συνθήκες. Το σώμα του κάηκε πάνω σε σκουπίδια και λάστιχα, μια ταπεινωτική κατάληξη για τον άνθρωπο που ήθελε να αναμορφώσει μια χώρα. Η γενοκτονία της Καμπότζης διαφοροποιείται από άλλες τραγωδίες, όπως το Ολοκαύτωμα ή η Μεγάλη Πείνα της Ουκρανίας, επειδή ο Πολ Πότ στόχευσε το ίδιο του το έθνος. Δεν επρόκειτο για πόλεμο μεταξύ λαών ή εθνοτήτων, αλλά για μια εσωτερική εξόντωση που στόχευε διανοούμενους, αστούς και οποιονδήποτε θεωρούνταν απειλή για την αγροτική ουτοπία του. Ο Τσαμ Μέι περιέγραψε τις φρικαλαιότητες της φυλακής του Ολ Σλέγγ, όπου καθημερινά υπέφερε βασανιστήρια. Η γνώση του στη μηχανική των ραπτομηχανών του έσωσε τη ζωή. Ο Βαν Ναθ, με το ταλέντο του στη ζωγραφική, επέζησε ζωγραφίζοντας πορτρέτα των ηγετών. Άλλοι επιζώντες, λιγότερο γνωστοί, αφηγούνται ιστορίες για καταναγκαστική εργασία, ασιτεία και βασανιστήρια τόσο φρικτά που πολλοί επέλεγαν την αυτοκτονία. Η Καμπότζη σήμερα προσπαθεί να επουλώσει τις πληγές της. Τα ψυχολογικά τραύματα περνούν από γενιά σε γενιά. Παράλληλα,
οι οικονομικές ανισότητες και η ανεπαρκής εκπαίδευση για τα γεγονότα των Ερυθρών Χμέρ δείχνουν ότι η μνήμη της τραγωδίας δεν έχει πλήρως αφομοιωθεί. Η χώρα προσπαθεί να ξαναχτίσει την ταυτότητά της μέσα από πολιτικές μεταρρυθμίσεις και αναγνώριση των εγκλημάτων. Τα Killing Fields είναι τόποι όπου βρέθηκαν μαζικοί τάφοι θυμάτων των Ερυθρών Χμέρ. Σήμερα, μνημεία όπως το Cheung Ek αποτελούν ζωντανές υπενθυμίσεις του τρόμου. Οστά και κρανία των θυμάτων παραμένουν εκτεθειμένα ως σύμβολα μνήμης και μαρτυρίας. Η υποστήριξη της Κίνας και η σιωπηρή ανοχή της Δύσης προς τους πρώην Ερυθρούς Χμέρ δείχνουν πως τα γεωπολιτικά συμφέροντα υπερίσχυσαν της ηθικής καταδίκης. Ο ψυχρός πόλεμος μετέτρεψε μια γενοκτονία σε δευτερεύον ζήτημα μπροστά στον ανταγωνισμό με τη Σοβιετική Ένωση. Παρανόηση του μαρξισμού. Ο Πολ Πότ δεν κατανόησε ποτέ σε βάθος τα γραπτά του Καρλ Μάρξ. Ο ίδιος αργότερα παραδέχτηκε ότι δυσκολευόταν να κατανοήσει τη θεωρία. Η αποδοχή του στον κομμουνισμό ήταν επιφανειακή, εστιάζοντας περισσότερο στην ιδέα της επανάστασης παρά στις πολύπλοκες οικονομικές αναλύσεις του Μάρξ. Εστίαση στην αγροτική τάξη. Ο κλασικός μαρξισμός τονίζει το ρόλο των βιομηχανικών εργατών ως επαναστατική τάξη. Ο Πολ Πότ, αντίθετα, απέρριψε πλήρως την αστική και εργατική τάξη των πόλεων και εξύψωσε τους αγρότες της υπαίθρου ως την ψυχή της επανάστασης. Αιμονή με τη συνεχή επανάσταση. Επηρεασμένος από τη μεταπολεμική μαρξιστικο-λενινιστική πρακτική, ο Πολ Πότ προώθησε την ασταμάτητη επανάσταση χωρίς καμία μέριμνα για την ανθρώπινη ζωή ή την κοινωνική σταθερότητα. Σε αντίθεση με τη σταδιακή εξέλιξη που οραματιζόταν ο Μάρξ. Ακραία βία και ουτοπισμός. Ο Μάρξ προέβλεπε ότι η ταξική πάλη θα οδηγούσε σε μια αταξική, ακρατική κοινωνία. Ο Πολ Πότ όμως προσπάθησε να επισπεύσει αυτή τη διαδικασία μέσω μαζικής βίας, διαγράφοντας κάθε ίχνος του παρελθόντος. Πόλεις, εκπαίδευση, θρησκεία, χρήμα, απομονωτικός κομμουνισμός. Αντί για τη διεθνή αλληλεγγύη των εργατικών τάξεων που προωθούσε ο μαρξισμός, ο Πολ Πότ υιοθέτησε μια ακραία απομονωτική πολιτική, επιδιώκοντας την απόλυτη αυτάρκεια της Καμπότζης, ακόμα και αν αυτό σήμαινε ρήξη με φυσικούς συμμάχους όπως το Βιετνάμ και τη Σοβιετική Ένωση. Πολιτική του ψυχρού πολέμου. Μετά την εισβολή του Βιετνάμ στην Καμπότζη το 1978 και την ανατροπή των Ερυθρών Χμέρ, τα γεωπολιτικά παιχνίδια του ψυχρού πολέμου έπαιξαν καθοριστικό ρόλο. Επειδή το Βιετνάμ είχε συμμαχίσει με τη Σοβιετική Ένωση, οι δυτικές δυνάμεις, κυρίως οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και η Κίνα, υποστήριξαν αντιβιετναμικές δυνάμεις, στις οποίες συμπεριλαμβάνονταν και οι πρώην Ερυθροί Χμέρ. Υποστήριξη από την Κίνα. Παρά τη βαρβαρότητα του καθεστώτος, η Κίνα παρήχε πάνω από $1 δισεκατομμύριο σε στρατιωτική και οικονομική βοήθεια στους Ερυθρούς Χμέρ τη δεκαετία του 1980, βλέποντάς τους ως ανάχωμα στη σοβιετική επιρροή στην Νοτιοανατολική Ασία. Αναγνώριση από τον ΟΗΕ. Σε μια από τις πιο σκοτεινές πτυχές της παγκόσμιας πολιτικής, τα Ηνωμένα Έθνη συνέχισαν να αναγνωρίζουν τους Ερυθρούς Χμέρ ως την νόμιμη κυβέρνηση της Καμπότζης μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 1980, παρά τα τεκμηριωμένα εγκλήματα γενοκτονίας. Διάσπαση της καμπότζικης αντίστασης. Μετά την κατάληψη της χώρας από το Βιετνάμ, πολλές αντιβιετναμικές ομάδες εμφανίστηκαν. Οι Ερυθροί Χμέρ εντάχθηκαν σε έναν ευρύτερο συνασπισμό αντίστασης, κάνοντάς τους δύσκολο να απομονωθούν πλήρως. Καθυστέρηση στην παγκόσμια συνειδητοποίηση. Το 1979 η πλήρης έκταση των φρικαλαιοτήτων των Ερυθρών Χμέρ δεν ήταν ακόμα γνωστή διεθνώς. Έτσι, πολλές αποφάσεις υποστήριξης ή ανοχής ελήφθησαν σε συνθήκες άγνοιας ή σκοπιμότητας. Συμπέρασμα. Η σκοτεινή ιστορία του Πολ Πότ και της Καμπότζης είναι μια τραγική υπενθύμηση ότι η βίαιη επιβολή μιας ουτοπίας καταλήγει πάντα σε έναν εφιάλτη. Η ιστορία αυτή μας καλεί να θυμόμαστε ώστε να μην επαναληφθεί ποτέ ξανά. Ψυχολογικό προφίλ του Πολ Πότ. Ιστορικοί και ψυχολόγοι συμφωνούν ότι ο Πολ Πότ παρουσίαζε χαρακτηριστικά παρανοϊκής προσωπικότητας, δυσπιστία, μεγαλομανία, απόλυτη πίστη στην ιδεολογία του και ακραία αποξένωση από την ανθρώπινη αξία. Η αδυναμία του να ανεχθεί οποιαδήποτε μορφή κριτικής ή διαφοροποίησης
κατέληξε σε μαζικές σφαγές.